Family Kids TV! Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε πρώτοι τα νέα μας βίντεο. Μαθαίνω τα γεωμετρικά σχήματα. Ας ξεκινήσουμε. Αυτό είναι ένα τετράγωνο. Αυτός είναι ένας κύκλος. Αυτό είναι ένα τρίγωνο. Αυτό είναι ένα ορθογώνιο. Αυτό είναι ένα οβάλ. Αυτό είναι ένας θρόμβος. Αυτό είναι ένα πλάγιο παραλληλόγραμμο. Αυτό είναι ένα τραπέζιο. Αυτό είναι ένα πεντάγωνο. Αυτό είναι ένα εξάγωνο. Αυτό είναι ένα οκτάγωνο. Ας δούμε ξανά μερικά από τα γεωμετρικά σχήματα. Μπορείς να τα αναγνωρίσεις? Ποια γεωμετρικά σχήματα βλέπεις? Πεντάγωνο, πλάγιο παραλληλόγραμμο, κύκλος. Ποια γεωμετρικά σχήματα βλέπεις? Οκτάγωνο, ρόμβος, τετράγωνο. Ποια γεωμετρικά σχήματα βλέπεις? Τρίγωνο, τραπέζιο, οβάλ. Ας δούμε μερικά παραδείγματα από την καθημερινότητά μας. Τι σχήμα έχει το σήμα stop? Είναι ένα οκτάγωνο. Τι σχήμα έχει το donut? Είναι ένας κύκλος. Τι σχήμα έχει η πίτσα? Είναι ένα τρίγωνο. Τι σχήμα έχει η τηλεόραση? Είναι ένα ορθογώνιο. Τι σχήμα έχει το αυγό? Είναι ένα οβάλ. Τι σχήμα έχει το παράθυρο? Είναι ένα τετράγωνο. Τι σχήμα έχει η κυρίθρα? Είναι ένα εξάγωνο. Εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου γεωμετρικό σχήμα? Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και ακολουθήστε μας σε TikTok, Instagram και Facebook.